Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Ο κύριος Σωτηρόπουλος, ο υπεύθυνος της εκπομπής αυτής, λόγω εκτάκτου ανάγκης του, απουσιάζει. Θα είναι συνθέωμασή μας την ερχομένη Δευτέρα. Τη θέση του θα την αναπληρώσει σήμερα ο κύριος Μινάς Αναστασάκης. Η εκπομπή μας σήμερα δεν θα συνεχίσει το θέμα της Εκκλησίας, το τόσο σοβαρό θέμα για την σωτηρία μας. Συνθεώ την ερχομένη Δευτέρα θα συνεχίσουμε. Επειδή υπέπεσαν ορισμένα πράγματα που είδαμε σε άλλους τηλεοπτικούς σταθμούς, με τον κύριο Μινά Αναστασάκη θα θέλαμε να σχολιάσουμε αυτά που είδαμε για καλύτερη ενημέρωση δική σας, αλλά και για μια κάποια πνευματική προφύλαξή σας. Θα ήθελα και πάλι να υπενθυμίσω τους αριθμούς τηλεφώνου, το 3617-285, επαναλαμβάνω 3617-285, το 3637-810, 3637-810 και το 3637-517. Και ότι για μισή ώρα μετά τη λήξη της εκπομπής θα είμαστε εδώ να απαντήσουμε σε διάφορες ερωτήσεις σας. Κύριε Αναστασάκη, πέστε μας συντόμως τι είδατε σε κάποιες άλλες εκπομπές άλλων τηλεοπτικών σταθμών που βέβαια σας δημιούργησε όχι προβληματισμό, σας κίνησε το ενδιαφέρον και είδατε ότι αυτά που υπέψαν στην αντίληψή σας αντιστρατεύονται στην χριστιανική μας πίστη και δημιουργούν κινδύνους για το χριστιανικό πείμνιο. Θα μπορούσατε να μας πείτε αυτό που είδατε για να το σχολιάσουμε στη συνέχεια. Λοιπόν, όπως θα έχετε παρατηρήσει και έχουν δει οι τηλεθεατές μας, από καιρό, από χρόνια τώρα, κυρίως τα ιδιωτικά κανάλια της τηλεοψίας παρουσιάζουν διάφορα πράγματα που είναι τουλάχιστον περίεργα. Πολλά τηλεοπτικά κανάλια έχουν μόνιμες αστρολογικές εκπομπές. Ναι, το βλέπουμε, το σχολιάζουν. Ακριβώς. Μόνιμες αστρολογικές εκπομπές. Ξέρουμε πολύ καλά ότι η Αγία Γραφή δεν αφήνει τον άνθρωπο να αναπαυθεί επί των άστρων. Λοιπόν, μπορεί τα άστρα να επηρεάζουν τους πλανήτες, μεταξύ τους να έχουν αλληλοεπιρροές οι πλανήτες, ας πούμε, οι σπαλήριες, ξέρω εγώ, λένε στην πατρίδα μου ότι όταν είναι το φεγγάρι παρσέλινος, τότε μπορούμε να κόψουμε ξύλο για να μην σαπίσει. Έχουμε λοιπόν κάποιες επιρροές. Κάποια φυσικά φαινόμενα, ας πούμε, τα οποία είναι αποτέλεσμα της κινήσης των ουρανίων σώματων. Ακριβώς. Ναι. Μπορούν λοιπόν να επηρεάζει το ένα σώμα, το άλλο τα ουράνια σώματα. Δεν εξαρτάται όμως η ζωή μας από τη στιγμή της γεννήσεώς μας πότε θα συμβεί και σε ποιο ζώδιο θα είναι ο χρόνος. Δηλαδή δεν εξαρτάται η πορεία της ζωής μας. Η πορεία της ζωής μας αστρολογική σύμπτωση γεννιόμαστε. Όταν λέμε πορεία ζωής, εννοούμε δεν εξαρτάται η θέλησή μας, η βουλησή μας, η συνείδησή μας, οι σκέψεις μας, τα συναισθήματά μας, οι αποφάσεις που θα λάβουμε, οι πράξεις μας κλπ. Μάλιστα. Διότι ο Θεός τον έπλασε τον άνθρωπο ελεύθερο. Λοιπόν, δεν μπορεί ποτέ να εξαρτάται η ζωή μου αν από την ημέρα που γεννήθηκα, σε ποιο ζώδιο ανήκω και ποια είναι η ώρα και η μέρα της γεννήσεώς μου. Δυστυχώς είναι ευρύτατα δεδομένα αυτή η πλάνη, κυρία Αναστασάκη. Βεβαίως. Λοιπόν, αυτά είναι έξω από την Αγία Γραφή. Και καταδικαστέ. Συγγνώμη. Είδαμε προχθές λοιπόν στην τηλεόραση σε μια από τις συσκέψεις του που έγιναν στην Ευρώπη αυτές τις τελευταίες μέρες. Στο Έσεν εννοείται μήπως. Στο Έσεν ή και σε κάποιο άλλο μέρος έγινε, νομίζω. Στην Βουδαπέστη. Ναι, κάπου. Σε μια από τους δύο τόπους, αυτούς νομίζω στο Έσεν. Είδαμε μεταξύ των άλλων περιέργων και μια χαρτομάντισα, μια χειρομάντισα. Δηλαδή η οργανώτρια επιτροπή της Συνόδου εκείνης, προκειμένου να ψυχαγωγήσει τους δημοσιογράφους, νομίζω, ή άλλους προσκαλεσμένους και συνεδριάζοντες κατά την ώρα της ανάπαυσής των, είχε και μια χειρομάντισα. Την έδειξε, ντυμένη με παράξενα ρούχα, και εκείνη την ώρα μάλιστα ένας από το συνέδρος είχε απλώς το χέρι του και του έλεγε τη μοίρα του από το χέρι του. Δεν είναι παράξενο αυτό, κύριε Αναστασάκη? Περίεργο. Να γίνεται μια σοβαρή συνάντηση για το μέλλον της Ευρώπης ή άλλων χωρών, τέλος πάντων εκεί. Μια σοβαρή συνάντηση των αρχηγών κρατών. Υποτίθεται ότι θα ληφθούν σοβαρές αποφάσεις που θα καθορίσουν την πορεία ακριβώς, των πραγμάτων. Αρχηγών κρατών να γίνεται μια σοβαρή συνάντηση και να έχουν χορούς. Είχαν χορούς, είχαν και ελληνικούς χορούς από ό,τι είδα.
Λοιπόν, να έχουν επιδόρπια, να έχουν γεύματα σπουδαία, να έχουν οτιδήποτε. Ωραία αυτά και όμορφα. Μα να έχουν και χειρομάντισα, κύριε Ζιώγα. Πού φτάσαμε. Αυτά τις χειρομάντισες ξέραμε εδώ ορισμένοι κάποια μειονότητα στην Ελλάδα. Γυρίζει από στις γειτονιές, στις λαϊκές, στα σπίτια και λέει τη μοίρα. Ναι, να εξαπατήσει κάποιος, ας πούμε. Και λέει τη μοίρα, να γίνεται σε μια επίσημη συνάντηση κορυφαίων ανθρώπων της Ευρώπης, αυτά τα πράγματα. Είναι απαράδεκτα. Ένα αυτό. Δεύτερον, μία από αυτές τις ημέρες, το Σάββατο δεν κάνω λάθος, σε ένα τηλεοπτικό κανάλι μεγάλης ακροαματικότητας, θεματικότητας, είδαμε με μεγάλη έκπληξη να γίνεται μία πνευματιστική επίδειξη. Ήταν ζωντανή απευθείας και ήταν στα σάγια. Απευθείας ζωντανή. Τι ώρα περίπου ήταν, πού ήταν προχωρημένη ώρα καθόλου, μετά. Καθόλου. Πρώτον 10 πρέπει να ήταν. Ή γύρω εκεί. Γύρω στις 10 το βράδυ. Την ώρα που η εκπομπή αυτή έχει μια εκπληκτική ακροαματικότητα από ό,τι ξέρουμε. Και έγινε που λέμε ζωντανή. Ζωντανή μετάδοση τελετή. Πνευματιστικής εκδηλώσεως προς έκπληξη των όσων γνωρίζουν περί τίνος πρόκειται. Αλλά και παγίδευση όσων αγνοούν το βαθύτερο του πράγματος. Γι' αυτό ακριβώς έκπληξη. Επειδή μια παγίδευση. Ξέρουμε και Ζιώγα ότι όλες αυτές οι αποκρυφιστικές οργανώσεις δρούν εν κρυπτό και παραβίστο. Μέχρι τώρα ξέραμε ότι ο πνευματισμός έκανε τις επιδείξεις του μέσα σε χώρο κλειστό με ένα μικρό φωτάκι, κόκκινο συνήθως, με καλεσμένους επιλεγμένους, ποιοι ήταν αυτοί που θα ήταν καλεσμένοι. Πρώτη φορά είδα και άκουσα να γίνεται πνευματιστική εκδήλωση και ενέργεια και πείραμα, προστρατευτείτε το, μπροστά σε εκατομμύρια θεατές. Οι χιλιάδες τουλάχιστον, εκατοντάδες χιλιάδες. Δεν όμως ο όρος πνευματιστική. Όχι βεβαίως. Αλλά η ουσία ήταν ότι πρόκειται περί πνευματιστικής τελετής. Η εκφωνήτρια παρουσίασε έναν Ευρωπαίο. Η υπεύθυνη του προγράμματος. Ναι, η παρουσιάστρια. Και είπε ο μάγος τάδε. Ο μάγος. Ο μάγος. Χρησιμοποιείς τον όρο μάγο. Τον όρο μάγος. Παρουσιάστηκε λοιπόν αυτός ο κύριος. Έφερε ένα τραπεζάκι εκεί μπροστά στο πλατό, όπως τα λένε. Φώναξε από το ακροατήριο, είχε ακροατήριο εκπομπή, νεαρούς και νεαρές κυρίως. 10-15 ανθρώπους, τους είπε να βάλουν τα χέρια τους πάνω στο τραπέζι. Αυτό, ένας άντρας, μια γυναίκα, ένας άντρας, μια γύρω, κύκλο. Μάλιστα. Και μετά έλεγε σε ξένη γλώσσα κάποια πράγματα, δεν ξέρω τι ακριβώς έλεγε ο κύριος αυτός, ο μάγος, όπως τον είπε η παρουσιάστρια. Και το τραπέζι πράγματι άρχισε να σηκώνεται. Το είδατε με τα μάτια. Με τα μάτια. Σηκώθηκε πάνω, άρχισε να χτυπάει τα πόδια του στην αρχή και μετά σηκώθηκε αρκετά πάνω. Μήπως το σήκωναν οι νεαροί. Κανένας, όχι, τα χέρια του όχι, δεν ήταν. Έπρεπε να άνθρωποι με δεκάδες εκεί μπροστά. Και μπορεί σε βίντεο σε αρχή εκείνος να δει κανείς όλα αυτά. Όχι, δεν ήταν. Ήταν ένα πραγματικό γεγονός. Ακούμπησαν ο καθένας το χέρι, τα δύο του χέρια, το ένα χέρι θυμάμαι ακριβώς και σιγά σιγά το τραπέζι άρχισε να κινείται. Αφού λοιπόν σηκώθηκε το τραπέζι πάνω, ξανά πέσε. Αυτά ακριβώς που συμβαίνουν σε πνευματιστικές. Ακριβώς. Ναι, είναι το τραπεζάκι. Συνάξεις. Αυτό είναι το τραπεζάκι. Κινούμενο τραπεζάκι. Έτσι λέγεται στους πνευματιστικούς χώρους. Τα κινούμενα τραπεζάκια. Λοιπόν, μετά έγινε και δεύτερη επίδειξη. Το τραπεζάκι άρχισε να πηγαίνει πέρα δόθε. Μόνο του. Με τα χέρια πάνω. Πάνω τα χέρια των συμμετεχόντων. Και μετά μια τρίτη επίδειξη το τραπέζι γύρω-γύρω, κυκλοτερός γύριζε. Γύρω-γύρω. Και γύριζε. Λες και κάποια ώρα τη δύναμη το κατήφθηνε, το κινούσε και τίποτα. Ακριβώς. Λες και κάποια ώρα τη δύναμη κατήφθηνε αυτό το τραπέζι. Από ό,τι ξέρω όμως κύριε Ζόγα, αυτό είναι μια παγίδευση. Άλλο, κάποια άλλη επίδειξη εκ μέρους του προσώπου. Ναι, ξέχασα. Ναι, επίσης μια άλλη επίδειξη έγινε εκεί, είπε όσοι έχουν κλειδιά μαζί τους ένα ορμαθό κλειδιών να τα σηκώσουν επάνω του, πιάσουν ένα κλειδί και κατόρθωσε αυτός ψάχνοντας. Το είδα και εγώ αυτό κύριε, γιατί κάποιο πρόσωπο μου τηλεφώνησε. Μου τηλεφώνησε και παρακολούθησε και εγώ αυτή τη σκηνή. Λοιπόν, και απλώς και μόνο έτσι εστράβωσαν. Και είδα που εστράβωσαν. Το είδα και εγώ πράγματι. Και εστράβωσαν και άλλα κλειδιά των συμμετεχόντων στο παιχνίδι του τηλεοπτικού. Και μάλιστα κάλεσε και πρόσωπα τα οποία παρακολουθούσαν από τηλεοράσεις όλη που ήταν εκτός την εκδήλωση, εκτός του χώρου και μέσα στο στούντιο. Σε μεγάλη απόσταση, σε ολόκληρη την Ελλάδα που παρακολουθούσαν την εκπομπή, όσοι παρακολουθούσαν, να συμμετάσχουν σε αυτήν την ενέργεια και μάλιστα είπε ότι με τη σκέψη τους να φέρουν τη σκέψη να στραβώσει το μέτρο, το κλειδί. Και δεν παρακολούθησα πια, κουράστηκα, δεν μπορούσα να παρακολουθώ. Κύριε Ζιώγα,
αυτό το πράγμα, έδειξαν φόβο μεταξύ μερικοί νεαροί που συμμετείχαν, δεν ξέραν περί τίνος πρόκειται άνθρωποι, ξέραν τι επιπνευματισμός. Μάλιστα, γι' αυτό έχουμε λοιπόν την παγίδευση ανύποπτων ανθρώπων. Ανύποπτων ανθρώπων σε ένα πνευματιστικό πείραμα. Πείραμα. Κάτι που είναι τελείως απαράδεκτο. Κύριε Γιώγα, όπως λένε οι ίδιοι αποκρυφιστές, οι ίδιοι πνευματιστές στα κείμενά τους, ο πνευματισμός είναι μια πάρα. Δεν θα πω τη λέει Αγία Γραφή, θα πούμε, θα πείτε εσείς μετά. Ο πνευματισμός λένε οι ίδιοι θειασότητα του, ότι είναι μια πολύ επικίνδυνη ενασχόληση. Υπάρχουν κείμενα επίσημα, κύριε Αναστασάκη. Υπάρχουν κείμενα. Δικά τους κείμενα, ναι, πνευματιστών, ναι, επαναλαμβάνω. Τόσο ο κ. Γεωργαντάς, ένας και κοιμημένος αυτό, έχει βιβλίο, το έχω μαζί μου τώρα, λέει, μιλάει για την επικινδυνότητα του πνευματισμού. Ακόμη και η ίδια η Μαντάμ Μπλαβάτσκι, μία από τις μεγαλύτερες μάγισσες, θα λέγαμε, εντός εισαγωγικών, που πέρασαν από τον κόσμο, πέθανε τον περασμένο αιώνα, το 1893-91, αν δεν κάνω λάθος, ή το κατά του πνευματισμού. Διότι υπάρχει κίνδυνος οι συμμετέχοντες σε τέτοια πνευματιστικά πειράματα να πάθουν τη λεγόμενη πνευματοκαταληψία. Δηλαδή. Δηλαδή, ένα πνεύμα, γιατί συνήθως πέραν των κινήσεων των τραπεζακίων και άλλων πραγμάτων, πολυελαίων, καναπέδων που γίνονται σε αυτές τις εκδηλώσεις. Καρεκλών και λοιπά. Ναι, λοιπόν, καλούν και πνεύματα. Κάνουν επίκληση πνευμάτων. Κάνουν επίκληση πνευμάτων, όχι χθες στην τηλεόραση που είδαμε, αλλού σε κλειστές ή σε κλειστές ομορφιές. Πνευμάτων νεκρών, όπως είναι. Πνευμάτων νεκρών. Μάλιστα. Και επικαλούνται πνεύματα νεκρών και εμφανίζονται αυτά τα πνεύματα, είτε υλοποιούνται, είτε μιλάνε μέσω του μέντιου, είτε γράφουν, είτε παίζουν μουσική. Είτε... Όταν λέτε μέντιουμ, τι εννοείτε? Το ενδιάμεσο μεταξύ των μέσων. Το μέντιουμ θα πει ενδιάμεσο μεταξύ του αυρά του κόσμου και των ανθρώπων του ημών. Ναι, των πνευμάτων τα οποία εμφανίζονται, όποια και αν είναι. Όποια αυτά, και είναι τα πνεύματα, αυτό είναι και το των παρευρισκόμενων προσώπων που συμμετέχουν σε αυτή την πνευματιστική τελετή. Είναι το ενδιάμεσο. Δηλαδή, όπως έχουμε στους ιερείς που τελούν τις θείες λατρείες και είναι ενδιάμεσα, ας πούμε, κατά κάποιο, με την καλή έννοια. Εμείς συγκρίνουμε τα σύγκριτα. Είπαμε την καλή έννοια, ας πούμε. Λοιπόν, και είναι άκρως επικίνδυνα. Αρκεί να σας πω ότι κάποτε ήταν μια ομάδα πνευματιστών στη Ρόδο. Έτυχε να παραθερίζουν συντοματικά. Λέει λοιπόν ο ένας, δεν κάνουμε μια πνευματιστική συνεδρίαση. Πράγματι λοιπόν, κλείσανε το ξενοδοχείο. Κλείσανε το παράθυρα, μπαίνει φως, γιατί συνήθως στο ημίφως γίνονται αυτά τα πράγματα. Ανάψαν κόκκινο φως ενδεχομένως, ξέρω ότι ανάψαν, πάντως έκλεισαν τα παράθυρα και άρχισαν να κάνουν την πνευματιστική τους συνεδρίαση. Μάλιστα. Λοιπόν, άρχισαν. Το πρώτο πράγμα άρχισε να κουνιώνται οι πολυθρόνες και οι καρέκλες. Στην αρχή δεν φοβήθηκαν, λέει, το πνεύμα είναι ενδεχομένως πρόσγειο πνεύμα, όπως τα λένε, ας πούμε, πνεύμα χαμηλής επίπεδου, χαμηλού επίπεδου, και κάνει αυτά τα πράγματα. Μετά έπεσε ο πολυέλεος ο ίδιος από πάνω, και άρχισε να τρώνε ξύλο όλοι οι παρευρισκόμενοι, από αόρατα χέρια. Κομικό τραγικό δηλαδή. Ακριβώς. Και πρόφτασε, θα σκοτώνανε τα πονηρά πνεύματα. Πρόφτασε ένας από τους παρευρισκομένους, διακεκριμένος πνευματιστής και πνευματικός άνθρωπος, στο είδος του, Μάλιστα. Δεν λέμε το όνομά του, είναι και κοιμημένος, υπάρχει μαρτυρία. Λοιπόν, πρόφτασε, άνοιξε τα παράθυρα και σταμάτησε το ξύλο, να τρώνε ξύλο οι άνθρωποι. Νομίζω πως ένας έσπασε το χέρι του από αυτούς. Υπάρχει γραπτή μαρτυρία για αυτά ή... Υπάρχει γραπτή μαρτυρία. Και ζω, δεν είναι αυτό, επειδή... Έχει και το αστείο του πράγματος. Για το αστείο. Λοιπόν, γίνουν τέτοια πράγματα έχουν γίνει. Και ο Τρεμπέλας, ο έμνηστος Τρεμπέλας, γιατί πολλοί λένε ότι αυτά είναι απάτες. Δεν είναι, και υπάρχουν και απάτες. Δηλαδή όλα τα κοντά στα γνήσια νομίσματα υπάρχουν και τα κύβη, δηλαδή. Ναι, όλα τα πνευματιστικά φαινόμενα δεν είναι γνήσια. Ακόμη και η Ευσαπία Παλαντίνο, μια διάσημη πνευματίστρια της Ιταλίας, έκανε και αυτή απάτη. Ενώ ήταν καλή πνευματίστρια. Καλή, με δεν είναι ότι ήταν ικανή. Λοιπόν, ο καθηγητής Τρεμπέλας λοιπόν λέει ότι τα πνευματιστικά φαινόμενα είναι γνήσια. Αλλά τα πνεύματα τα οποία έρχονται δεν είναι πονηρά νεκρών ανθρώπων, είναι πονηρά πνεύματα. Μια και αναφέρεται τον αείμνηστο Τρεμπέλα. Όχι, ένα λεπτό, θα σας επιτρέψω να αναφέρουμε ορισμένα, έτσι, επειδή μίλησαμε για πνευματισμό συμπτωματικά εξ αφορμής της τηλεοπτικής αυτής εκπομπής, να δούμε ορισμένα κατορθώματα των πνευματιστών. Να σας διαβάσω μερικά ονόματα πνευματιστών. Από ποιο βιβλίο το διαβάζετε? Από το πνευματιστικό, φυλάδιος, από το πνευματιστικό βιβλίο «Ο κόσμος της ψυχής». Μάλιστα. Διαβάζουμε. Κατά τα τέλη του παρελθόντος αιώνος και τα σαρχάς του παρόντος, ο αγαπητός της Αθηναίος της παλιάς εποχής ποιητής Γεώργιος Σουρής
είχε συγκροτήσει μια ομάδα πνευματιστών στην οποία συμμετείχαν πολλά γνωστά ονόματα της εποχής εκείνης, όπως ο Γεώργιος Στρατήγης, ο Δημήτριος Κακλαμάνος, ο Μπάμπης Άνινος, ο Κωστής Παλαμάς, ο Ιωάννης Κονδυλάκης και άλλοι. Αρκετά γνωστά πρόσωπα. Ως διάμεσον, ως μέδιουμ, είχαν τον ποιητή Ιωάννη Πολέμη. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπουμε ότι η υψηλή κοινωνία της των Αθηνών της εποχής είχε προσχωρήσει τον πνευματισμό. Και μάλιστα αναφέρεται σε ένα κείμενο ενός πνευματιστού ότι ένας από τους μεγαλύτερους ποιητές μας, και κοιμημένος τώρα κι αυτός, είχε λάβει μέρος στο Παΐσι, στο σπίτι του, είχε γίνει 48ωρο πείραμα, πνευματιστικό πείραμα. Μου φαίνεται ότι αυτό σε μια άλλη εκπομπή που κάναμε τον περασμένο Ιανουάριο αναφέρεται. Ας λέμε ονόματα. Λοιπόν, να δούμε λοιπόν το αστείο του πράγματος που συνυπάρχει μαζί με το τραγικό του πράγματος. Να δούμε λοιπόν σε μια πνευματιστική συνεδρίαση που έγινε πολλά, εδώ και πολλά χρόνια, ούτε αφού συνήλθαν οι πνευματιστές, εκάλεσαν το πνεύμα του Γεωργίου Σουρή να έρθει, ήταν πεθαμένος ο Σουρής, ο ποιητής, ο γνωστός, και εκάλεσαν λοιπόν να πάει ο Σουρής, το πνεύμα του Σουρή. Όχι, συγγνώμη, όχι του Σουρή, του Γεωργίου Μπενάκη παρακαλώ. Είχαν καλέσει οι πνευματιστές να παρουσιαστεί ένα βράδυ στον χώρο τους το πνεύμα του Γεωργίου Μπενάκη. Αντί όμως να παρουσιαστεί το πνεύμα του Γεωργίου Μπενάκη, παρουσιάστηκε το πνεύμα του Σουρή. Κάτι τι έγινε δηλαδή. Ναι, λοιπόν και... Άλλο πήρα στο τηλέφωνο, άλλο ναι. Και τους έγραψε τα εξής ο Σουρής, ως πνεύμα. Ή τους το υποτιθέμενο πνεύμα του Σουρή. Του Σουρή, μάλιστα. Γεώργιος είμαι κι εγώ, μα όχι ο Μπενάκης. Αφού ένα πνεύμα θέλετε, τι Γιάννης, τι Γιαννάκης. Τους χορεύεψε. Τι να το κάνετε άλλωστε το πνεύμα δίχως πνεύμα. Δροσίζει ο ανεμιστήρ όταν δεν έχει ρεύμα. Εδώ που βρίσκομαι παιδιά, μες στο νεκρόν τη χώρα, χωρίς τσιγάρο και καφέ για να περάσει η ώρα, το μόνο πόσα τέμπο μου είναι να κάνω στίχους και μου τζρώνω αντί χαρτί του τάφου μου τους στίχους. Τα έλεγε τάχα ο Σουρής. Το πνεύμα υποτίθεται. Το πνεύμα του Σουρή, μάλιστα. Και ενώ μ' αρέσει γράφοντας τους άλλους να πειράζω, μόνος μου γράφω ποίηματα και μόνος τα διαβάζω. Αφού και αυτή η γυναίκα μου βαρέθηκε τη ρήμα και λέει πως την παραμελώ ακόμα και στο μνήμα. Αυτά τάχα τα είπε ο Γεώργιος Σουρής, συγγνώμη, από τον άλλο κόσμο. Πέραν αυτού του αστείου, έχουμε και άλλα τραγικά πράγματα. Δηλαδή πράγματα που ξαφνιάζεται κανείς να τα ακούει. Έχω πάλι ένα περιοδικό, πάλι των πνευματιστών, ο κόσμο της ψυχής, τίτλος. Μη μου ζητήσετε να σας πω το όνομα. Μπορείτε, να το παραλείψω, κύριε. Να το παραλείψω. Έχει λοιπόν εδώ ένα δημοσίευμα ότι ένας μεγάλος και τρανός της Ελλάδος, εδώ και 50 χρόνια, παραπάνω. Τα λέτε μεγάλος και τρανός, τι χρημάτισε, ας πούμε, υπουργός, πρωθυπουργός κλπ. Δεν αναφέρετε το όνομα. Υπουργός, πρωθυπουργός, μάλιστα, εδώ καταλάβουμε. Και πολλά, πολλά χρόνια. Δεν ζει τώρα. Ωραία. Είχε πάντως ένα υψηλό αξίωμα. Υψηλότερο αξίωμα. Μάλιστα. Ανέλαβε την πρωθυπουργία της χώρας. Το είπατε, πρωθυπουργία της χώρας. Το είπαμε τώρα, ναι. Τότε. Ναι. Μετά από πνευματιστική συνεδρίαση. Δηλαδή μπορείτε να το κάνετε πιο λιανά όπως θα έλεγε ο Λόγος. Δηλαδή, χρειάζεται τότε η χώρα ένα πρωθυπουργό. Δεν βρισκόταν. Έψαχναν που λέμε να βρουν πρόσωπο κατάλληλο και τελικά... Ένας καθηγητής της θεολογίας, παρακαλώ. Της θεολογίας. Ο κύριος Λούγαρης. Μάλιστα. Και ένα άλλο πρόσωπο, ναύαρχος εν αποστρατεία. Βρήκαν εκείνο το πρόσωπο που αναζητούσε και του λένε πάμε σε ένα μέντιου. Πάνε σε ένα μέντιου. Το μέντιου μου υπνοτίζεται. Και λέει, αγαπητέ μου τάδε, ανέφερε το όνομα του μέλλοντος πρωθυπουργού. Προσώπου που ανέλαβε κατόπιν την πρωθυπουργία. Είμαι ο Λευθέριος Βενιζέλος που μιλάω. Μάλιστα. Και πεθάνει ο Βενιζέλος. Και σου λέω, σε συμβουλεύω να αναλάβεις την πρωθυπουργία της χώρας. Το άκουσε αυτός που είχε δισταγμούς. Λέει, ο Βενιζέλος μου λέει να αναλάβω την πρωθυπουργία της χώρας. Γίνεται δεύτερη πνευματιστική συνεδρίαση. Πάνε στο μέντιου. Κοιμίζεται, υπνώνεται, αυτοϋπνοτίζεται το μέντιου. Και παρουσιάζεται τώρα το πνεύμα τάχα του Αλεξάνδρου Παπαναστασίου, του πατρός της Δημοκρατίας. Πολιτικό προσώπο. Ναι, πεθαμένος και αυτός. Έχει κοιμηθεί κι αυτός. Ναι. Και λέει κι αυτός, να αναλάβεις, του λέει, αγαπητέ μου, να αναλάβεις την πρωθυπουργία της χώρας. Οπότε είχε διπλή μαρτυρία από τον χώρο των πνευμάτων. Παρότρινε να αναλάβει πρωθυπουργός της χώρας.
πιάνει λοιπόν αυτός πριν πάρει την εντολή στη Μαθημού Κυβερνήσεως και εξετάσει το λόγο του. Και γράφει λοιπόν ο ίδιος. Λόγο που θα πείθει στον ελληνικό λαό. Το διάγει, εγώ λόγο. Και γράφει ο ίδιος, παρακαλώ. Τον λόγο αυτόν που απίθυνα από ραδιοφώνου ως πρωθυπουργός της Ελλάδος στην τάδε ημερομηνία, το κρύβω εγώ δεν το τάδε, τον είχα ετοιμάσει από ημερών πριν ακόμη κληθώ υπό του βασιλέως δε να συμμετάσχω στην κυβέρνηση. Ένα μήνα περίπου πριν είχα παρακληθεί από τον Κωνσταντίνο Μελάν να παραστώ εις πνευματιστική συνεδρία κατά την οποία ο Λευθέρης Βενιζέλος θα μου μιλούσε από το υπερπέραν. Διαβάζουμε το κείμενο. Έλαβα μέρος στη συνεδρία στην οποία παρίστατο πλην του κύριου Μελά και ένας καθηγητής της Ιστολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου και η μεσάζουσα κυρία Δώρα Κασιανίδου, το δεδομέδιου. Μάλιστα. Επικοινώνουν με τη μέθοδο της Πλανσέντ, μια μέθοδος. Μετά την και κανονισμένη προσευχή που γίνεται στην αρχή της συνεδριάσεως, η οδηγός εκάλεσε τον Ελευθέριο Μενιζέλον, ο οποίος ήρθε και μου προανήγγειλε ότι λίγαν προσεχώς, ύστερα από εθνικά συμφοράς που προσεγγίζουν, θα εκαλούμενοι στην αρχή και με συνεβούλευσε να μην διστάσω να λάβω. Επικολούθησε στις επόμενες ημέρες και Δευτέρα και Τρίτη επικοινωνία, κατά τα οποία πλην του Ελευθερίου Μενιζέλον προσήλθε ο Αλέξανδρος Παπαναστασίου. Ο πατήρ μου και άλλοι, οι οποίοι με συνεβούλευσαν, όπως και ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Περί των συναδριάσεων αυτών υπάρχουν και πρακτικά. Τα λέει ο ίδιος. Αυτό με παρακίνησε να καθίσω και να ετοιμάσω τον λόγο τον οποίο εξεφώνησα αργότερα, μόλις ανέλαβα την Πρωθυπουργία. Δεν δυσκολεύομαι να ομολογήσω ότι σε αυτόν τον λόγο έχω παρμένα αρκετά από τα υπαγορευθέντα από το υπερπέραν. Μάλιστα. Έτσι εξηγείται πως ήμουν έτοιμος να μιλήσω εντός ολίγων ωρών αφού τον λάμβανα πρόεδρος της κυβερνήσεως. Κύριε Αναστασάκη, αυτά είναι απίστευτα και εξοργιστικά μπορεί να πει κανείς. Μας θυμίζουν την περίπτωση του βασιλέως Σαούλ που όταν βρέθηκε σε δύσκολη θέση, αντί να ζητήσει το έλεος και τη βοήθεια του Κυρίου, κατέβηκε σε εγκαστρίμηθο, σε μάγισσα λέει η γραφή, με αποτέλεσμα ο Θεός να τον εξοντώσει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και αυτός ο άνθρωπος κατέφυγε λοιπόν σε μέντιουμ, σε μάγισσα, για να βρει λύση στο πρόβλημα της χώρας. Αυτά τα πράγματα και είναι εκπληκτικά πράγματα. Λες λοιπόν. Κατάπληκτος μένει εκείνη την περίοδο, οι συγγενείς μου όλοι και εγώ, είναι γεννημένος. Λοιπόν, θα ακούγαμε κάποιο ομιλία από το ραδιόφωνο. Το διάγγελμα που απίφθινε. Με τεντωμένα τα αυτιά, τι θα πει ο Πρωθυπουργός πια, να πούμε. Και πού να φανταστούμε ότι πολλά από εκείνα που ακούγαμε, όπως επισήμως γράφουμε, όπως ο ίδιος αναφέρει, προήρχονται από το υπερπέραν τάχα. Ήταν κατόπιν υπαγορεύσεων ενός μέντιου. Κατόπιν εμπνεύσεως υποπνευμάτων, ας πούμε, όπως εκείνη τα χαρακτηρίζουν κλπ. Έχουμε ακόμα όμως και χειρότερα, κύριε Ζιώγα, με επιτρέψεις. Βλέπουμε εδώ πάλι πνευματιστικά. Χειρότερα και από αυτά. Βέβαια. Πάλι είναι ένα πνευματιστικό περιοδικό, ο κόσμος της ψυχής, στο οποίο διαβάζουμε τα εξής εκπληκτικά. Τα σημεία των καιρών αυτό μας δείχνουν, γράφει. Φωτιζόμενα διαντατικής εξωκοσμικής θείας ενεργίας του φωτός της αληθείας και εμπνεώμενα τα αναγεννημένα παιδιά του θείου πλάστου εκεί κατατείνουν. Να ενώσουν όλα στα σεν το κόσμο θρησκείας. Δηλαδή, συγγνώμη, μία κίνηση που γίνεται, κύριε Αναστασάκη, αν κατάλαβα, ο πανθρησκιακός οικουμενισμός... Να το διαβάσω και θα χάσουμε την ούρμα. Να ενώσουν όλα στα σεν το κόσμο τούτο θρησκείας και να δέσουν αυτάς, ώστε όλοι αμούν αποτελούν εις το μέλλον μίαν και μόνην θρησκείαν. Και όπως διακήρυξε ο Κύριος, ούτω και ενεργεί. Πρώτον, να ενωθούν όλα τα χριστιανικά δόγματα, ώστε η πλήρης ένωσης να γίνει κλιμακιδών. Και παρακάτω. Η καλή θέληση και κατανόηση των αρχηγών των μεγάλων χριστιανικών δογμάτων της γης είναι αρκετή για να γίνει το πρώτο βήμα. Και πρέπει να σας αναφέρω... Πότε κυκλοφόρησε αυτό, κύριε Αναστασάκη? Το 1967 στον Σεπτέμβρη. Εκπληκτικότατο. Προσέξτε, άλλα είναι εκπληκτικότερα. Ο πνευματισμός, σαν ένας από τους σκοπούς του πνευματισμού, είναι ο συγκριτιστικός οικουμενισμός. Έχω ένα βιβλίο του Άλαν Καρντέκ. Ο Άλαν Καρντέκ ήταν από τους πατριάρχες του πνευματισμού. Και λέει ότι σκοπός του Άλαν Καρντέκ, στις μελέτες του, ήταν η ένωση των θρησκειών. Και όταν έγινε πνευματιστής, του εδόθη πραγματική φώτιση ότι πράγματι πρέπει να κάνει αυτό το έργο. Δηλαδή τα πονηρά πνεύματα όπως τα χαρακτηρίζει η γραφή. Θέλουν τον οικουμενισμό. Μάλιστα. Να δούμε και ένα. Άρα λοιπόν εμείς πρέπει να είμαστε κατά του οικουμενισμού. Με την έννοια που την προωθούν και με το νόημα που προωθούν οι μερικοί αρχηγοί, μη οικουμενιστές. Να σας διαβάσω ένα άλλο κομμάτι, πάλι από το ίδιο περιοδικό. Έτος κυκλοφορίας.
67 πάλι. 67, μάλιστα. Συνεχίστε κύριε Αναστασάκη. Η Ένωση των Θρησιών. Πρώτο βήμα λοιπόν των φωτεινών και οικουμενικών πνευμάτων των αρχηγών των μεγάλων χριστιανικών δογμάτων είναι η ενότηση. Ύστερον η ένωση. Πρώτα η ενότηση, μετά η ένωση. Έχει διαφορά το μετά, μάλιστα. Τρίτον η συγχώνευση. Να το λοιπόν το συμπλήρωμα. Αλήθεια και ψεύδος, πλάνη και αλήθεια, να γίνει δηλαδή μία ένα μείγμα άμυκτο. Βλέπουμε λοιπόν κύριε Ζώγα ότι πάνε λαού-λαού να μας μοστράρουν τελευταία και τον πνευματισμό και τις το είδαμε. Και τις χαρτορίχτρες. Το είδαν εκατοντάδες χιλιάδες τηλεθεατές αυτήν την τελετή την πνευματιστική και δεν κατάλαβαν καν περί τίνος πρόκειται στην πραγματικότητα. Λοιπόν, οφείλει η Εκκλησία μας να πάρει θέση σε τέτοια φαινόμενα. Όχι, ειδικά για την εκπομπή αυτή κύριε Αναστασάκη θα πρέπει οι υπεύθυνοι της δικούς της Εκκλησίας λοιπόν, να λάβουν θέση και να μην κοφεύουν συνεχώς σε ορισμένα τόσο σοβαρά πράγματα γιατί αφορούν το πείμνα της Εκκλησίας. Δεν αφορούν κάποιους που ζουν στα βάση Αφρικής και είναι μάο-μάο. Όταν έβλεπα αυτοί έχουν, οι άνθρωποι έχουν πλέον εκπολιτιστεί πλέον. Όταν έβλεπα αυτή την εκπομπή στη τηλεόραση το βράδυ, το εκείνο που λέμε, λοιπόν, τηλεφώνησα σε έναν έτσι, θρησκεύοντα χριστιανό και του λέω, άνοιξε την τηλεόραση να δεις τι συμβαίνει. Λοιπόν, όχι μου λέει, μην την ανοίγεις, δεν κάνει να βλέπουμε τέτοια πράγματα ο άνθρωπος. Ναι, δεν κάνει να βλέπω. Αν θέλεις από περιέργεια να δεις ή να συμμετάσχεις, βεβαίως απαγορεύεται. Αλλά το να δεις τι ακριβώς κάνω με σκοπό να προστατεύσεις τους αδελφούς και να πολεμήσεις, ας πούμε, την πλάνη, είναι λάθος η τοποθέτηση. Έτσι λοιπόν και Ζώγα, οι αστρολόγοι, οι χαρτομάντες, οι χειρομάντες, οι πνευματιστές, πραγματικά βάζουν σιγά σιγά ποδαράκι στα μαζικά μέσα ενημερώσεως και οδηγούν την νεολαία σε καταστάσεις ενδεχομένως αργότερα ανεξέλεκτες. Θέλω να μου πεις όμως εσύ, να μου πείτε εσείς και Ζιώγα, τι λέει η Αγία Γραφή για τον πνευματισμό, για τις επικλήσεις νεκρών γενικότερα, για αυτά τις μαγικές αυτές ασχολίες που, τις οποίες από χρόνια ασχολούνται οι άνθρωποι. Ευχαριστώ κύριε Αναστασάκη. Απλά θα ήθελα να υπενθυμίσω στους αγαπητούς τηλεθεατές ότι τον περασμένο Ιανουάριο είχαμε κάνει δύο εκπομπές για τον πνευματισμό και για τη μαγεία. Και συμπτωματικά μετά από ένα μήνα είχαμε τα γεγονότα της Παλίνης, δηλαδή που ήρθαν στο φως δημοσιότητος. Λοιπόν, οπότε όσοι τηλεθεατές παρακολούθησαν τις εκπομπές μας έχουν κάποια σημαντική γνώση. Εμείς εν συντομία θα παρουσιάσουμε το λόγο του Θεού, τι ακριβώς δηλαδή θέση λαμβάνει έναντι αυτών των φαινομένων, έναντι αυτών των πραγμάτων. Τον ενασχολήσει. Λοιπόν, ο Θεός είναι καταπέλτης εναντίον εκείνων, οι οποίοι είτε είναι οι ίδιοι μεσάζοντα μέντιουμ, αλλά και καταπέλτης εναντίον και εκείνων που καταφεύγουν σε αυτούς να συμβουλευτούν, να βρουν λύσεις σε ορισμένα προβλήματα που τυχόν έχουν συνάνθρωποι μας κλπ. Αλλά καλύτερα να διαβάσουμε μέσα από τον ίδιο τον λόγο του Θεού παρά να τα λέμε από έξω. Λοιπόν, πάλι όμως θα ήθελα να υπήρχε μια παράκληση σε όσους αγαπητούς θεατές ή τώρα έχουν ανοίξει την εκπομπή ή βρίσκονται σε μια άγνοια όσον αφορά τον χρόνο της εκπομπής μας, επειδή λόγω της γενικής αλλαγής του όλου του προγράμματος του σταθμού μας, η εκπομπή μας αρχίζει στις 4 και τελειώνει στις 5 παρά 20. Όσοι λοιπόν τώρα άνοιξαν, ή σήμερα πρώτη φορά, ή γνωρίζουν άλλα πρόσωπα που παρακολουθούν την εκπομπή μας και δεν γνωρίζουν την αλλαγή του προγράμματος και ανοίγουν το κανάλι στις 5 ώρα για να την παρακολουθήσουν και βλέπουν ότι δεν γίνεται η εκπομπή μας, να τους ενημερώσουν για την αλλαγή της ώρας τους ώστε να παρακολουθούν και αυτή την εκπομπή μας. Δεν έχουμε άλλο τρόπο ή να τηλεφωνούν στο σταθμό για να πληροφορηθούν την ώρα ενάρξης εκπομπής. Ήθελα επίσης να επενθυμίσετε στους όσοι μας ακούν, σε όσους μας ακούν, αργά και καθαρά τα τηλέφωνά μας ώστε να μας πάρουν μετά το πέρας της εκπομπής ή να έχουν αντιρρήσεις, ενστάσεις. Οτιδήποτε. Το 36 17 285, 36 37 810 και 36 37 5 17. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, θέλω να μας πει τι λέει η Αγιαγραφή για αυτά τα φαινόμενα. Για τον πνευματισμό, για τις μαγείες, αστρολογία γενικά. Λοιπόν, όσοι παρακαλώ έχετε την Παλαιά Διαθήκη μπροστά σας, μπορείτε να την ανοίγετε. Είναι στο Έξοδος ΚΒ 18. Έξοδος ΚΒ 18. Μάγισαν δεν θέλεις αφήσει να ζει, λέγει ο Κύριος. Ποιο το λέει? Στο βιβλίο της Εξόδου ΚΒ 18. Μάλιστα. Που σημαίνει θα την θανατώσεις. Δεν θα την αφήσεις να ζει. Θάνατος. Όχι, στην Παλαιά Διαθήκη. Όχι αν θανατώσουμε εμείς. Όχι. Στην Παλαιά Διαθήκη απευθύνει ο Θεός το λόγο και λέγει ότι οποιοδήποτε ασχολείται με τη μαγεία θα θανατωθεί εξάπαντος. Τον περιμένει θάνατος. Και ο θάνατος ήταν διαλυθοβολισμό. Στον χώρο της Κοινής Διαθήκης δεν υπάρχει ο θάνατος αυτής της μορφής, αλλά υπάρχει ο πνευματικός θάνατος. Ο αιώνιος χωρισμός της ψυχής από την πηγή της ζωής των Θεών. Δηλαδή όποιος πεθάνει ενασχολούμενος ή καταφεύγοντας σε τέτοια πρόσωπα,
Τον περιμένει πνευματικό θάνατο. Αιώνια κόλαση δηλαδή. Αυτό είναι ο δεύτερο θάνατο, κύριε Στασάκη. Λεβιτικό ΚΑΠΑ 6. Λεβιτικό ΚΑΠΑ 6. Επαναλαμβάνουμε, Λεβιτικό ΚΑΠΑ 6. Και ψυχή, δηλαδή άνθρωπος, εδώ σημαίνει όρος ψυχή, ή της ακολουθήσει τους έχοντας πνεύμα μαντίας, αυτούς τους μάντες, τα μεσάνοντας με, και τους επαϊδούς διαναπορνεύει κατόπιν αυτών, θέλω επιστήσει το πρόσωπό μου κατά της ψυχής εκείνης και θέλω εξολοθρεύσει αυτήν εκ μέσω του λαού αυτής. Θάνατος. Όποιος θα πάει να συμβουλευτεί τα μέντια μου. Και στο στίχο 27 του ιδίου κεφαλαίου, και άντρας ή γυναίκα η οποία έχει πνεύμα μαντίας είναι επαϊδός εξάπαντος θέλει θανατωθεί. Με λίθους θέλουν συνειθοβολή σε αυτούς. Το αίμα αυτών θέλει ήρθε επ' αυτούς. Βλέπουμε ότι είναι αδυσόπιτος ο Θεός στην Παλαιά Διαθήκη. Δεν δείχνει κανένα έλεος. Και αυτό γιατί θέλει να προστατεύσει τους ανθρώπους που ανήκουν στο λαό του, τους σαρκικούς Ισραηλίτες, αλλά και στην εποχή μας τους πνευματικούς Ισραηλίτες, εμάς τους Θεούς Ορθοδόξους, από τα πνεύματα της πλάνης. Μάλιστα. Από τα κάθαρτα πνεύματα. Γιατί δεν πρόκειται περί πνευμάτων νεκρών, για ψυχές νεκρών οι οποίες υλοποιούνται, ας πούμε, εμφανίζονται και υποπίπτουν στις αισθήσεις των συμμετεχόντων σε μια πνευματιστική, ας πούμε, εκδήλωση. Αλλά είναι καθαρά δαίμονες ή ο ίδιος ο Σατανάς που μετασχηματίζονται, δηλαδή λαμβάνουν τη μορφή, την μιμούνται τη φωνή του ενός κεκοιμημένου προσώπου κλπ. Στο Δευτερονόμιο, στο ΙΓ 1-6 στίχο διαβάζουμε. Δευτερονόμιο 1-6 στίχο διαβάζουμε. Εάν εγερθεί εν μέσω σου, ανάμεσά σου, προφήτης ή ενυπνιαζόμενος εν ύπνε και δώσει σε σημείο ή τεράστιο, όπως αυτός ο άνθρωπος έδωσε ένα σημείο. Ναι. Κάτι που προχάζει, ας πούμε, ένα σημείο υπερφυσικής, ας πούμε, δυνάμεως, αλλά και τεράστιο. Κάτι που προχάζει, ας πούμε, εντύπωση, έκπληση. Ναι. Στο τέρα σημαίνει προκαλώ εντύπωση, ας πούμε, εκπλήσουμε αυτό το πράγμα. Και αληθεύσει το σημείο. Ορίστε, είδατε, κύριε Αναστασάκη, εγώ δεν το είδα αυτό, επειδή μετά μου τηλεφώνησαν, να αιωρείτε το τραπέζι, ας πούμε. Είναι αδύνατο αυτό το τραπέζι να σηκωθεί. Κάποια δύναμη θα πρέπει να το σηκώσει στον αέρα. Ή το τεράστιο, περί το οποίο ελάλησε προσέλεγον άσυπ και στη συνέχεια μας ζητήσει να τον ακολουθήσουμε. Μπορεί, ας πούμε, όπως είπατε, οι πνευματιστές λένε να ενώσουμε όλα τα χριστιανικά δόγματα, να ενώσουμε όλες τις θρησκείες και λέει, ελάτε μετά να προσκυνήσουμε εκείνον που θα μας υποδείξουν. Ας υπάγουμε κατόπιν άλλων θεών τους οποίους δεν εγνώσει και ας λατρέψουμε αυτούς. Δεν θέλεις δώσει ακρόαση εις τους λόγους, ούτε καν θα ακούσεις. Θα κλείσεις που λέμε τα αυτιά σου. Του προφήτου εκείνου ή εκείνου του ανυπνιαζόμενου ύπνια. Διότι δοκιμάζει εσάς ο Κύριος ο Θεός σας, για να γνωρίσει αν αγαπάτε Κύριο το Θεό σας εξ όλης καρδίας σας και εξ όλης ψυχής σας. Και στο στίχο 5. Εκείνος δε ο προφήτης ή εκείνος ο ανυπνιαζόμενος εν ύπνια θέλει θανατωθεί, διότι ελάλησε αποστασία κατά Κυρίου του Θεού σας. Αδυσόπιτος και καταπέλτος ο Θεός και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία το τι μας περιμένει εάν ασχολούμεθα με αυτά τα πράγματα. Και στο ίδιο βιβλίο Δευτερονόμιο Ιώτα Ήτα στίχο 6, στο στίχο 9 διαβάζουμε 9-14. Αφού είσαι έρθει στη γη την οποία ο Κύριος ο Θεός δίδει σε σένα, δεν θέλεις μάθει να πράττεις κατά τα αυδελίγματα των εθνών εκείνων, των κατοίκων δηλαδή, που κατοικούσαν κάτω στο Ισραήλ. Δεν θέλει ευρεθείς εν ουδείς διαπερνών των ιών αυτού ή τη θυγατέρα αυτού διαπυρός ή μαντευόμενος μαντίαν ή προγνώσεις των καιρών ή ιονοσκόπος ή μάγος γόης ή ανταποκριτής δαιμονίων ή τεραστοσκόπος ή νεκρομάντης. Nice. Διότι πάσο πράττον ταύτα είναι ευδέλιγμα εις τον Κύριον και εξαιτίας των ευδελιγμάτων τούτων Κύριος ο Θεός σου εκδιώκει αυτούς απέν προσθέσου. Διότι αυτά τα έθνη λέει επιδιώκουν και επιζητούν, ας πούμε. Είναι ο λόγος του Θεού είναι τελείως απαγορευτικός. Τελείως, καμία σχέση. Ούτε ο ίδιος ο άνθρωπος δηλαδή να ασχολείται, ούτε να καταφύψει που έχουν αυτές τις... Κύριε Γιώγα, η ιστορία του πνευματισμού στην Ελλάδα έχει δείξει ότι πολλά από τα μερικά από τα διακεκριμένα μέλη του πνευματισμού, είτε ήταν medium, είτε ήταν πρόεδροι των σωματείων, δεν είχαν καλό θάνατο. Δηλαδή. Δεν πέθαναν φυσιολογικά κανονικά. Άλλος τρελάθηκε. Άλλου φάγανε τα χέρια τα ποντίκια. Μέχρι γι' αυτό το σημείο. Λοιπόν, από ζωντανός. Έπαθε τέτοια αναισθησία και του φάγανε τα χέρια τα ποντίκια. Κάποιοι από τους. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι μια άκρος επικίνδυνη ενασχόληση. Είναι μια άκρος επικίνδυνη ενασχόληση. Βεβαίως, υπάρχουν μέσα στον χώρο του πνευματισμού αυτών των φαινομένων και απάτες.
Είπαμε, κοντά στα γνήσια νομίσματα υπάρχουν και τα κύβδελα. Θα ήθελα να συνεχίσω λίγο και να σας έλεγα, γιατί ο χρόνος είναι ελάχιστος. Λοιπόν, Α χρονικό, Γιώτα κεφάλαιο, στίχους 13 και 14. Έτσι απέθανε ο Σαούλ δια την ανομία, αυτό θα δούμε ποια ήταν η ανομία του, την οποία η νόμιση στον Κύριον εναντίον το λόγο, αντίθετα από τους λόγους που ο Κύριος διέταξε, τον οποίο δεν εφύλαξε, και ακόμη διότι έζητησε σε έναν άνθρωπο έχοντα πνεύμα σμαντίας, δια να ερωτήσει, και δεν ερώτησε τον Κύριον, δια τούτο εθανάτωσε αυτόν και έστρεψε τη βασιλεία εις το Δαβίν, τον αιώνα μας θυμίζει το πρόσωπο αυτόν τον πρωθυπουργό, που αντί να καταφύγει στο Θεό, να απελύσει ορισμένους γέροντες της εκκλησίας με διακριτικότητα. Πώς είναι η λογική να βάλει, λέει, συμβούλους του να πάρει. Λοιπόν, γιατί όχι όμως ανθρώπους του Θεού που έχουν το φωτισμό ακόμα καλύτερα. Ακόμα. Σε μια δύσκολη ώρα για τη χώρα και να πει τι μου, να ακούσω τη συμβουλή σας και μετά ας προσευχηθεί και ο ίδιος τον στο Θεό. Τον πήγαν στο Μέντιου. Τον έστειλαν στο Μέντιου. Ναι, αλλά απεδέχθηκε, εισήκουσε ό,τι του είπαν. Και τον έστειλε καθηγητής της θεολογίας, παρακαλώ. Καλά, δεν τα διάβαζε αυτά ο κύριος, ποιος ήταν είπατε, το είχατε αναφέρει. Λούβαρης. Ο κύριος Λούβαρης. Δεν τα διάβαζε αυτά που λέει ο λόγος του Θεού, δεν πιστεύει στο λόγο του Θεού. Δεν ξέρω, δεν κάνω σχόλια. Αποτέλεσμα θάνατος λέει εδώ, κατά γράμμα. Θανατώθηκε σε μάχη ο Σαούλ και τα δύο του τα παιδιά. Και πάμε στον Ισαΐα, στο Ήτα 19 και διαβάλουμε Ισαΐα, Ήτα 19. Και όταν σας είπωσιν, ερωτήσατε τους έχοντας πνεύμα μαντίας και τους νεκρομάντης, τους μορμυρίζοντας και ψιθυρίζοντας, αποκριθείτε. Ο λαός δεν θέλει ερωτήσει τον Θεόν αυτού. Μάλιστα. Θέλει προστρέξει στους νεκρούς περί των ζώντων. Μάλιστα. Και φοβερή αυτή η έκκληση. Θα ρωτήσει, λέει, για τους ζωντανούς, για τους πεθαμένους, λέει. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Αυτό εννοεί ο Ισαΐας. Μα είναι, είναι σοβαρά πράγματα. Και όπως ξέρετε και οι αιρετικοί και διάφοροι οι παπατεώνες, δεν μιλώ για τους αιρετικούς σας απατεώνες και οι διάφοροι απατεώνες, εκμεταλλεύονται την αδυναμία των ανθρώπων. Ξέρω ότι υπήρχε μια αιρετική οργάνωση στην Ελλάδα που όταν έβλεπε αγγελτήριο θανάτου στις κολόνες, μάλιστα, σε 10 μέρες επισκεπτόταν, έπαιρνε τη διεύθυνση, αντέγραφε σε ένα χαρτί και πήγαινε στο σπίτι. Και έκανε τους ανθρώπους αυτούς να ελπίζουν πράγματα που δεν αναφέρονται στην Αγία Γραφή. Λοιπόν, καθώς ήταν πονεμένοι εκείνοι από θάνατο προσφυλούς τους προσώπου, εύκολα έπεφταν στην αίρεση. Το ίδιο κάνουν και πολλοί προβληματιστές. Άντε ελάτε να μιλήσω με τον πατέρα σας, με τον άντρα σας, το παιδί σας, το παιδί σας λοιπόν εκεί, τη γυναίκα σας και... Ναι, και έρχονται λοιπόν διάφορα πονηρά πνεύματα, άλλοι τρώνε ξύλο, άλλοι τρελαίνονται, άλλοι εξαπατώνται και γίνονται πράγματα που δεν επιτρέπεται σε ένα χριστιανικό τόπο, σε μια χριστιανική χώρα να γίνονται. Αλλά τώρα μας ήρθαν και στην τηλεόραση. Είναι τελείως απαράδεκτο. Αποτελεί πρόκληση του Σατανά, κύριε Αναστασάκη, αυτό το πράγμα στην ουσία. Δεν ξέρω. Η Εκκλησία μας έχει υποχρέωση να λάβει μια θέση. Να λάβει προστατευτικά και, μέτρα για το ποιμνιό της. Και αν δεν κάνω λάθος, μόνο ο ίμιστος καθηγητής Τρεμπέλας έχει κάνει βιβλίο για αυτό το θέμα. Ναι, μια και το είπατε, σε όσους θέλουν να πληροφορηθούν από τους αγαπητούς τηλεθεατές περισσότερα για τον πνευματισμό, καθαρά από χριστιανική άποψη, μπορείτε να προμηθευτείτε το βιβλίο, το Ιμνίου Τρεμπέλα, Ο Πνευματισμός, από οποιοδήποτε ορθόδοξο χριστιανικό βιβλιοπωλείο. Επαναλαμβάνω, Ο Πνευματισμός, το Αημνίου του Παναγίου Τρεμπέλα, από οποιοδήποτε ορθόδοξο χριστιανικό βιβλίο. Ήθελα να δώσετε τα τηλέφωνά μας στους τηλεθεατές. Ναι, ήθελα όμως δύο εδάφια να παρουσιάσω την Κοινή Διαθήκη, γιατί τελειώνει ο χρόνος της πράξης, στο ΙΓ κεφάλαιο. Θα δούμε τι στάση κράτησε ο Απόστολος Παύλος έναντι ενός μάγου. Στίχο 6 και 9. Και αφού διήλθον την ίσον μέχρι της Πάφου, έβρον την αμάγων ψευδοπροφήτη Ιουδαίων, ονομαζόμενον Βαρισούν. Και ανθίσω, στίχο 8, ανθίστατο δε σε αυτούς ελίμας, ο μάγος, διότι έτσι με θερμινεύει το όνομα αυτό, ζητώ να αποτρέψει τον ανθίπατρο από τις πίστους. Έγινε δηλαδή μια διαλεκτική που λέμε μονομαχία μεταξύ του Παύλου και του αυτού του μάγου. Και προσπαθούσε ο Παύλος να φέρει στη χριστιανική πίστη τον ανθίπατο. Τον μάγο. Τον ανθίπατο. Και ο μάγος. Α, ήθελα τον παρασκήνι. Ακριβώς. Πλην ο Σαύλος, ο και Παύλος, πληστής πνεύματος Αγίου και ατενίσασε σε αυτόν τον μάγο, είπε, ο πλήρης παντός δόλου και πάσης στρατιουργίας, γε του διαβόλου, εχθρέ πάσης δικαιοσύνης, δεν θέλεις πάυση διαστρέφοντας ευθείας οδούς του Κυρίου. Και τώρα εδώ, χείρι του Κυρίου είναι εναντίον σου και θέλεις είσαι τυφλός μη βλέπων τον ήλιο μέχρι καιρού. Με αποτέλεσμα να το προκαλέσει μια προσωρινή τύφλωση. Σαν ένα πνευματικό επιτήμιο στην προσπάθειά του για να αποτρέψει την ενέργεια του Σατανά που εξεδηλώνεται μέσω αυτού του προσώπου του μάγου και που σκοπό έχει να αποτρέψει από τον ανθίπατο Σέργιο να πιστεύσει στη χριστιανική πίστη και να σωθεί. Λες. Ο διάβολος θέλει οι άνθρωποι να είναι στην πλάνη, να είναι στο πνευματικό σκοτάδι. Και στις πράξεις στο ΙΣΥΓΜΑΤΑ θα έχουμε την περίπτωση μιας παιδί που είχε πνεύμα πίθωνος
αδειμαντικό πνεύμα και πήγαινε πίσω επί μέρες από τον Παύλο και το στείλα και τι έλεγε. Αυτοί οι άνθρωποι λένε σας κοίτουν οδό σωτηρίας, δηλαδή κοίταν πράγματα που να φαίνεται ότι είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Ενώ στην πραγματικότητα είχαν να παγιδεύσουν. Αλλά δυστυχώς όμως αγαπητοί τηλεθετές, τελείωσε ο χρόνος. Τα τηλέφωνα δώστε παρακαλώ. Και πάλι υπενθυμίζω το 3617-285, 3637-810 και 3637-515. Θα είμαστε μαζί σας συν Θεό την ερχομένη Δευτέρα. Χαίρετε, ο Θεός μαζί σας.